Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα συζητήσουμε κάποια βασικά στοιχεία τα οποία πρέπει να ξέρετε πριν προχωρήσετε στην αγορά ή αναβάθμιση στο DJI Mini 4 Pro. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι αυτά που πρέπει να γνωρίζετε οπωσδήποτε. Πρώτο και καλύτερο, οι μπαταρίες. Οι μπαταρίες του Mini 4 είναι διαφορετικές από του Mini 3 όσον αφορά τον κωδικό, αλλά έχουν και μια διαφορά στο βάρος, όμως το σχήμα τους είναι ακριβώς το ίδιο, που σημαίνει ότι οι μπαταρίες του Mini 3 κάνουν στο Mini 4 και δουλεύουν κανονικά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Η διαφορά είναι ότι αν χρησιμοποιήσετε μπαταρίες του Mini 3 στο Mini 4, τότε θα το κάνουν λίγο πιο βαρύ και θα είναι λίγο περισσότερο από 250 γραμμάρια. Επειδή οι μπαταρίες του Mini 4 Pro είναι ένα τάκ πιο ελαφριές για να μπορούν να το κρατάνε κάτω από 250 γραμμάρια, ενώ το Mini 3 δεν είχε κάποιο τέτοιο συγκεκριμένο θέμα. Παίζουμε τώρα για γραμμάρια. Εάν χρησιμοποιήσουμε την μπαταρία του Mini 3 στο Mini 4 Pro, θα δουλέψει κανονικά, απλά θα το πάει λίγο παραπάνω από 250 γραμμάρια για όποιον τέλος πάντων τον ενδιαφέρει αυτό. Το RC2 με το οποίο έρχεται το Mini 3 Pro αλλά και το Ni 2 που είναι ίδιο με το Ni 1, αυτό που βάζουμε το κινητό από πάνω, δεν λειτουργούν αυτά τα δύο χειριστήρια με παλαιότερα drone. Λειτουργούν μόνο με το Mini 4 Pro και με το R3 επειδή έχουν το νέο σύστημα OcuSync 4. Δεν λειτουργούν με τα προηγούμενα drone R2S, Mavic 3, τα οποία έχουν το OcuSync 3 Plus, το Mavic 3 κτλ. Και το OcuSync 3 το R2S. Δυστυχώς δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή backwards compatibility, όπως το λέει και η DJI. Θα δούμε εάν με κάποιο firmware update ίσως αναβαθμιστούν τα χειριστήρια, το RC2 και το Ni 2 και παίζουν και με παλαιότερα drone. Κυρίως με το RC2 θα έλεγα, γιατί είναι ένα χειριστήριο το οποίο είναι πλήρες και θα ήταν πολύ καλό και πολύ έτσι ωραίο να μπορούμε να το χρησιμοποιούμε και σε παλαιότερα drone. Σε αυτό το σημείο, μιας και μιλήσαμε για το RC2, να μιλήσουμε και για το RC Pro, το οποίο είναι το μεγάλο χειριστήριο. Όταν λέω μεγάλο εννοώ ακριβό, να το πούμε έτσι, που τα έχει όλα και είναι σαν το RC2 με κεραίες κανονικά, λίγο πιο μεγάλο σε μέγεθος και έχει πολλές περισσότερες λειτουργίες. Αυτό το χειριστήριο λοιπόν, το DJI RC Pro, δεν λειτουργεί με Mini 4 Pro και με R3 γιατί υποστηρίζει μέχρι OcuSync 3 Plus και όχι OcuSync 4 που είναι το Mini 4 Pro και το R3. Το άλλο που θα ήταν καλό να ξέρετε και το παρατήρησα με τις πτήσεις που έχω κάνει, βέβαια θα ανέβουν και σχετικά βίντεο στο κανάλι, αν θυμάστε καλά είχα κάνει και σχετικό βίντεο για το Mini 3 Pro. Το Mini 3 Pro ζεσθενόταν αρκετά. Το Mini 4 Pro δεν ζεσταίνεται πλέον όσο ζεσθενόταν το Mini 3. Σίγουρα δεν μου έχει κλείσει την ώρα της αναβάθμισης, δηλαδή να απενεργοποιηθεί, όπως μου είχε τύχει μια-δυο φορές στο Mini 3 Pro, αλλά εδώ πέρα φαίνεται ότι έχει λυθεί το πρόβλημα της υπερθέρμανσης. Ειδικά σε πτήσεις, όταν γυρνάει πίσω δεν είναι καθόλου ζεστό και μάλιστα το πέταξα σε ζεστές μέρες, όπου αν πετούσα με Mini 3 Pro, τότε εκεί θα έβλεπα ότι το drone γυρνώντας, παρόλο που θα ήταν στον αέρα, θα ήταν ζεστό και στο άγγιγμα. Αυτό δεν ήταν ζεστό, οπότε φαίνεται να έχουν λύσει το πρόβλημα της υπερθέρμανσης στο Mini 4 Pro που υπήρχε στο 3 Pro. Πολλοί θα είδατε και πολλοί θα ακούσατε για το όριο των 120 μέτρων που υπάρχει στην κατηγορία C0, που είναι το Mini 4 Pro, στην Ευρωπαϊκή Ένωση βέβαια. Αυτή τη στιγμή το όριο αυτό έχει φύγει και η DJI έχει επιστρέψει το όριο να είναι maximum ύψος 500 μέτρα, γιατί τα 120 μέτρα είναι AGL, δηλαδή είναι από το ύψος του εδάφους. Οπότε αν έχουμε ένα λόφο μπορούμε να είμαστε 120 μέτρα πάνω από το λόφο και όχι 120 μέτρα πάνω από το σημείο απογείωσης, αν έχουμε απογειωθεί από τους πρόποδες του λόφου, που σημαίνει ότι δεν μπορούμε να περάσουμε πάνω από το λόφο ή το βουνό. Έχει αλλάξει, πλέον είναι στα 500 μέτρα, δεν φαίνεται να επιστρέφει. Πολλοί λένε ότι θα επιστρέψει το όριο του 120 από 1η του 24. Φαίνεται να παραμένει προς το παρόν τουλάχιστον το όριο στα 500 μέτρα, με ευθύνη βέβαια πάντα του πιλότου. Σου βγάζει και σχετικό μήνυμα εάν πας πάνω από τα 120 μέτρα, αλλά επίσης και όταν διαλέγεις μέσα στο μενού το maximum ύψος πτήσης να είναι πάνω από τα 120 μέτρα, σου λέει ότι η κατηγορία C0 είναι maximum ύψος μέχρι 120 μέτρα, οπότε πάτα εδώ OK για να προχωρήσεις, σαν μια υπεύθυνη δήλωση. Οπότε με αυτόν τον τρόπο θα μπορούμε το Mini 4 Pro αλλά και όλα τα μελλοντικά drone της κατηγορίας C0, γιατί είναι μια πολύ βολική κατηγορία, ελαφριά,
μικρά κτλ. Να πετάνε σε νορμάλες συνθήκες και να μην περιορίζονται ότι 120 μέτρα είναι από το σημείο απογείωσης και όχι AGL, Above Ground Level. Για να προχωρήσουμε και στα επόμενα, είχατε παρατηρήσει, το είχα πάθει και εγώ, με θόλωμα στο φακό του Mini 3 Pro. Στο Mini 4 Pro η κάμερα φαίνεται ότι είναι ίδια με το Mini 3 Pro, δεν είναι όμως. Έχει αναβαθμιστεί, είναι λίγο διαφορετική και το πρόβλημα με το θόλωμα πλέον δεν υπάρχει. Έχει γίνει report ότι κάποιοι φίλοι βλέπουν glare, ειδικά όταν πετάνε κόντρα στον ήλιο κτλ. Δεν το έχω διαπιστώσει αυτό ακόμα. Θα κάνω σχετικές δοκιμές και αν το διαπιστώσω θα το δείτε, να είστε σίγουροι, σε μελλοντικό βίντεο του καναλιού. Αλλά προς το παρόν το θόλωμα που υπήρχε και ήταν πιθανό να εμφανιστεί στο Mini 3 Pro, στο Mini 4 Pro έχει εξαλειφθεί, έχει διορθωθεί και δεν υπάρχει περίπτωση να επανέλθει. Το tracking στο Mini 4 Pro πραγματικά είναι κάτι άλλο. Έχει εξελιχθεί πάρα πολύ με τους αισθητήρες 360 μοιρών. Έχω πάρει κάποια μηνύματα που μου λένε ότι δεν έχει πραγματικά 360 μοίρες γιατί στο πλάι δεν έχει αισθητήρες. Δεν είναι έτσι, θα το δείξουμε και σε βίντεο και λόγω του έχει 360 μοίρες Obstacle Avoidance έχουν βελτιώσει το tracking πάρα πολύ, είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό, θα το δούμε και σε βίντεο και είναι κάτι το οποίο πρέπει να το έχετε στο μυαλό σας εάν χρησιμοποιείτε tracking. Προσωπικά δεν χρησιμοποιώ πάρα πολύ tracking, αλλά για αυτούς που το χρησιμοποιούν θα δείτε μεγάλη διαφορά. Και τελευταίο από αυτά που έχω μαζέψει είναι, παιδιά, τα waypoints. Τα waypoints όπου πολλοί τα ζητούσαν και πολλοί λένε μήπως αν μπορεί η DJI με firmware upgrade στο Mini 3 Pro να τα φέρει και στο Mini 3 Pro. Θέλω να σας πω σε αυτό το σημείο ότι το policy της DJI είναι ότι αν δεν έχει ένα drone 360 μοίρες obstacle avoidance, waypoints δεν βάζει, οπότε με αυτή τη λογική waypoints στο Mini 3 Pro δεν πρόκειται να δούμε ποτέ. Το Mini 4 Pro έχει waypoints, τα έχω δοκιμάσει στο Mavic 3, είναι ένα πολύ ωραίο mode, θα το δούμε αναλυτικά και στο Mini 4 Pro σε βίντεο που θα έρθει στο κανάλι και μπορείτε πραγματικά να δώσετε μια άλλη οπτική στα πλάνα που θέλετε να κάνετε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!